Κανονικά τώρα θα έπρεπε να έχουμε διάλειμμα. Ωστόσο, τόσο ο πρόεδρος του κέντρου όσο και εγώ συμφωνήσαμε ότι έχουν τεθεί τόσα και τόσο ενδιαφέροντα ζητήματα που θα ήταν κρίμα να μην γίνει και λίγο συζήτηση. Βέβαια τα όρια είναι πάρα πολύ στενά. Θα μπορούσαμε δηλαδή να συζητήσουμε κανένα 20 λεπτό. Άρα θα πρότεινα το εξής: να υπάρξουν ορισμένες ερωτήσεις και να δώσουμε στους ομιλητές τη δυνατότητα για ένα δεύτερο σύντομο κύκλο, σχολιάζοντας αν θέλουν και ο καθένας την εισήγηση του άλλου. Θα παρακαλούσα όμως οι ερωτήσεις να είναι ερωτήσεις, όχι τοποθετήσεις, διότι δυστυχώς δεν έχουμε χρόνο. Παρακαλώ, ποιος θα ήθελε να υποβάλει κάποια ερώτηση στους ομιλητές? Ο κύριος Αλιβιζάτος έχει την άποψη ότι δεν πρέπει να υπάρχει, προβλέπεται κάποιος χρονικός περιορισμός για την αναθεώρηση του συντάγματος. Το ερώτημα που ανακύπτει είναι τότε κατά τι θα διαφέρει από την άποψη αυτή το Σύνταγμα με τον κοινό νόμο, ένα, και δεύτερον, με την χαλάρωση που υπάρχει στην Ελλάδα σε όλους τους θεσμούς, στην παιδεία, στην αστυνομία, στην υγεία, στη δικαιοσύνη. Μπορεί κανείς να φανταστεί που μπορεί να οδηγήσει μία μη ύπαρξη δεσμευτικής προθεσμίας ισχύως του συγκεκριμένου συντάγματος? Ευχαριστώ. Άλλη ερώτηση? Λοιπόν, σε μια πρώτη τοποθέτηση δική σας, κύριε Σωτηρέλη, κατά πρώτον, που αφήσατε πράγματι να εννοηθεί τι θα γίνει με την δεύτερη Βουλή και ποιες θα είναι και οι εξουσίες της δεύτερης Βουλής. Νομίζω ότι μπορούμε να συμφωνήσουμε σε μια παλαιότερη θεωρητική τοποθέτηση ότι εν πάση περιπτώσει η δεύτερη Βουλή, όποια και αν είναι αυτή, θα πρέπει να δεσμεύεται από τις ρυθμίσεις που θέλει να μεταδώσει στο Σύνταγμα η πρώτη Βουλή. Όχι δηλαδή να είναι ελεύθερη απλώς διότι λέει η πρώτη Βουλή να αναθεωρηθεί το άρθρο 16 κατά το σημείο αυτό, αλλά η δεύτερη Βουλή, αυτό έχει γίνει και προσφάτως, να θεωρεί ότι είναι πλήρως ελεύθερη να ενεργήσει κατά βούληση. Για τον κύριο Αλιβιζάτο θα ήθελα να πω ότι βεβαίως μπορεί να τοποθετήθηκα τότε για την θέση των αντιπροέδρων, αλλά ίσως αυτό να ήταν και ένα, ας πούμε, πικρό μου παράπονο, αφού επί 15 χρόνια το πασοκικό καθεστώς δεν ήθελε να μας προαγάγει και προήγαγε βέβαια τους δικούς του. Και ήταν εύλογο και το δικό μας παράπονο. Τώρα, για το άρθρο 110, κύριε Αλιβιζάτο, που υποστήριξατε την αναθεώρηση, θα πρέπει να σκεφτούμε, διότι η κρατούσα άποψη είναι μάλλον αντίθετη, υπό την έννοια ότι δεν μπορεί να αναθεωρηθεί η διάταξη η οποία κανονίζει πώς θα γίνει η αναθεώρηση του συντάγματος. Αυτό είναι ένα θέμα. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Τώρα, επίσης για τον έλεγχο της συνταγματικότητας από τα δικαστήρια, νομίζω και ο κύριος Μάνες έχει σαφώς ταχθεί υπέρ του ότι τα δικαστήρια μπορούν να ελέγχουν εάν ετηρήθη η διαδικασία και οι ουσιαστικές προϋποθέσεις. Υπάρχουν άρθρα που δεν αναθεωρούνται και οι διαδικαστικές προϋποθέσεις του άρθρου 110. Το λέει ρητός. Αφενός. Αφετέρου το είπε και το ΑΕΔ, το κάνατε ένα επενιγμό με την υπόθεση αυτή του Λικουρέζου. Λέει μπορώ και εγώ να ελέγξω εάν τηρήθηκε η διαδικασία αναθεωρήσεως του συντάγματος. Βέβαια για τις τοποθετήσεις του κυρίου Χρυσόγονου εγώ συμφωνώ απολύτως. Ήδη σε μια ανακοίνωση που έγινε προμηνών στο Ναύπλιο είχα τοποθετηθεί ευθέως υπέρ όλων αυτών τα οποία ανέπτυξε και ο κύριος Χρυσόγονος, θεωρώντας δε ότι αυτή η ακατάσχετη έκδοση πράξεων νομοθετικού περιεχομένου το 2010 βγήκανε δύο. Το 2011 10 και το 2012 28 πράξεις νομοθετικού περιεχομένου παρούσης Βουλής και χωρίς να συντρέχει καμία προϋπόθεση. Λοιπόν, αυτά όλα με έχουν κάνει να πιστεύω και εν ώψη άλλων ιδιαιτεροτήτων τα οποία ήδη αναφέρθηκαν ότι πλέον κατά τη δικιά μου την άποψη έχουμε πάυσει να βρισκόμεθα σε ένα συνταγματικό καθεστώς κράτους δικαίου και υπάρχουν πολλές ενδείξεις ότι μετατοπιζόμαστε κατά κάποιο τρόπο
σε ένα αυταρχικό σύστημα. Δεν λέω καθεστώς αν θέλετε. Όχι κράτος, αλλά αυταρχικό καθεστώς. Με ενδείξεις οι οποίες γίνονται πάρα πολύ σοβαρές. Λοιπόν, τελειώνω εδώ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ και εγώ. Άλλη ερώτηση. Ελπίζω ερώτηση. Παρακαλώ. Το πρώτο που ήθελα να πω είναι ότι για τη διαδικασία του ελέγχου, του δικαστικού ελέγχου της αναθεωρήσεως του συντάγματος, ήδη από το 1950-51 το Συμβούλιο Επικρατείας είχε προβεί με απόφασή του σε τέτοιο έλεγχο. Το δεύτερο είναι, εάν κατάλαβα καλά αυτό ένα επιχείρημα το οποίο ανέφερε ο κύριος Αλιβιζάτος για τις κακές συνέπειες της μεγάλης δυσκολίας αναθεωρήσεως του συντάγματος, είναι το ότι οθεί τελικά τα δικαστήρια να κάνουν τον αναθεωρητικό νομοθέτη και να ερμηνεύουν το Σύνταγμα κόντρα στο γράμμα του, για διότι αυτό δεν έχει φροντίσει να έχει αναθεωρηθεί. Ναι, δεν είπατε, αντιθέτως είπατε ότι είναι σωστή η απόφαση. Το ερώτημα είναι το εξής. Αυτή η παρενέργεια επομένως, και εφόσον η απόφαση είναι σωστή, δεν μετατρέπει το δικαστή σε αναθεωρητικό νομοθέτη? Αυτό. Άλλη ερώτηση. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Ονομάζομαι Πέτρος Βίνης, είμαι φοιτητής της νομικής και θα ήθελα να ρωτήσω κάποια πράγματα τόσο τον καθηγητή Χρυσόγονο όσο και τον καθηγητή Αλιβιζάτο. Αναφορικά με την εισήγηση του καθηγητή Χρυσόγονου, η οποία ήταν εξαιρετικά ενδιαφέρουσα, θα ήθελα να ρωτήσω αναφορικά με την σχέση πατερναλισμού και συντάγματος. Κατά πόσο θα μπορούσαμε να θεσμοθετήσουμε στο Σύνταγμα, να συνταγματοποιήσουμε διαδικασίες εσωκομματικής δημοκρατίας, από τη στιγμή που, με όρους ελεύθερης αγοράς μιλώντας, σε τελική ανάλυση τα κόμματα είναι και επιχειρήσεις και μπορούν να αφαιθούν να λειτουργούν όπως εκείνοι επιθυμούν. Από τη στιγμή που, σε τελική ανάλυση, απολαμβάνουν και την επικρότηση του εκλογικού σώματος. Από εκεί και πέρα, έρχομαι στην επίσης εξαιρετική ομιλία του καθηγητή Αλιβιζάτου. Προ λίγων ωρών, ο καθηγητής Κατρούγκαλος, σε συνέντευξή του, είπε ότι κριτήριο συνταγματισμού είναι η κοινωνία. Εσείς, αν κατάλαβα καλά, αναφέρετε ότι κριτήριο συνταγματισμού είναι σε τελική ανάλυση η πολιτική κατάσταση και η κατάλληλη προσαρμογή σε αυτό. Σε μια ενδεχόμενη αναθεώρηση του συντάγματος, ποιος θα μπορεί να είναι ο ρόλος του λαού σε αυτή και της έκφρασής του ad hoc? Αναφέρομαι φυσικά στα δημοψηφίσματα. Γνωρίζετε καλύτερα από μένα το σύστημα της Ελβετίας και το γεγονός ότι αν μαζευτούν κάποιες υπογραφές, δεν είμαι πρόχειρος με τον αριθμό, μπορεί να τηθεί ένα ζήτημα προς συζήτηση. Και επιστρέφω πάλι στην αρχική έννοια του ερωτήματός μου. Το Σύνταγμα, αναφορικά με το λαό, έρχεται πριν από αυτό ή μετά από αυτό? Είχα την τύχη και τη χαρά να διδαχθώ συνταγματικό δίκαιο από τον καθηγητή Γεραπετρίτη και τον καθηγητή Μαυριά, οι οποίοι θα μπορούσα να πω ότι προσέδιδαν μία ιερότητα στο συνταγματικό κείμενο, αναφέροντας ότι υπερβαίνει τα σημεία των καιρών και την εκάστοτε επικαιρότητα. Θα μπορούσε λοιπόν αυτή η επικαιρότητα να μας οδηγήσει να καταργήσουμε το όριο της πενταετίας, να καταργήσουμε τις 2 βουλές? Από αυτή την έννοια θα μπορούσε η παντοδύναμη κυβέρνηση Παπανδρέου το 2010, όπως βγήκε με τα λανθασμένα συνθήματα που ανέφερε ο καθηγητής Χρυσόγονος, να προβεί σε όποια αναθεώρηση εκείνη θελήσει. Ή μια μεταγενέστερη κυβέρνηση Τσίπρα να συνταγματοποιήσει μια έξοδο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ευχαριστώ. Άλλος παρακαλώ. Λοιπόν, δίνω το λόγο με την ίδια σειρά. Any comment? Any comment? Did not have the idea that there were any questions. I will make the question. Yeah, okay. Because I have something to say about your. Thank you. Για τις ερωτήσεις από το ακροατήριο, νομίζω η διαφορά από την συνήθη νομοθετική διαδικασία και κριτήριο της αυστηρότητας του συντάγματος θα είναι οι διαφορετικές πλειοψηφίες και διαφορετική διαδικασία ψηφίσεως της αναθεώρησης. Το χρονικό όριο έχει, κατά τη γνώμη μου, περισσότερα αρνητικά από θετικά. Ή τουλάχιστον να το μικρύνουμε. Ας μην είναι 5 χρόνια, ας είναι λιγότερο. Κάθε βουλευτική σύνοδο μία πρόταση ή οτιδήποτε, κάτι ανάλογο.
για τον δέσμευση της δεύτερης Βουλής από την πρώτη, που είναι η ερώτηση του κυρίου Παραρά. Ξέρω ότι έχετε υποστηρίξει αυτή την άποψη. Φοβάμαι ότι 30 χρόνια αντίθετη άποψη κρατούσα, θα είναι πολύ δύσκολο να αλλάξουν και να υπάρξει κάποια συμφωνία ή κάποια δέσμευση προς αυτή την κατεύθυνση. Δεν το θεωρώ πολύ σημαντικό. Τώρα, κατά την προσωπική μου γνώμη, το πιο ενδιαφέρον σημείο της παρεμβάσεως σας, κύριε Πρόεδρε, ήταν η πλήρης συμφωνία σας με τον κύριο Χρυσόγονο. Λοιπόν, και εκεί επιτρέψτε μου να σχολιάσω και τον κύριο Χρυσόγονο και εσάς. Κατά τη γνώμη μου, έβγαλα πέρσι ένα βιβλιαράκι που ξεκίναγε με ένα μότο από τον πολύ σημαντικό, κατά τη γνώμη μου, φιλόσοφο του δικαίου, τον Τζον Ρόουλς, που έλεγε ότι ένας από τους λόγους της κατάρρευσης της δημοκρατίας της Βαϊμάρης είναι ότι κανένας δεν την υπερασπίστηκε σοβαρά. Ανήκω στην κατηγορία εκείνων που πιστεύουν ότι η μεταπολίτευση, παρόλα τα τροτά της, ήταν μία από τις ευτυχέστερες στιγμές της ιστορίας της νεότερης Ελλάδας. Και μιλάω για την 40ετία. Φυσικά ήμασταν εξαιρετικά επιπόλαιοι στο διαχείριση της ελευθερίας που βρήκαμε. Για την παραμικρή απεργία όποιος υπουργός έδινε πολύ εύκολα παροχές και για να κερδίσει τις εκλογές όποιος υποψήφιος το ίδιο. Τα φαινόμενα τα οποία επισημαίνει ο κύριος Χρυσόγονος είναι αληθινά. Δεν νομίζω ότι αντιστρέφουν τη συνολική εικόνα. Το ιδανικό πολίτευμα στο οποίο τα πράγματα θα λειτουργούσαν διαφορετικά, αξιοκρατικά, με την δέουσα διαφάνεια την οποία θα ήθελε, νομίζω ότι είναι ουτοπικό, δεν υπάρχει. Πολύ φοβάμαι, και ειλικρινά το λέω αυτό, γιατί τυχαίνει αυτή τη στιγμή το κόμμα που αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο επίκεντρο της επικαιρότητας μου είχε κάνει μήνυση πέρσι. Και τυχαίνει να μου ζητήθηκε να υποβάλω υπόμνημα στον αρμόδιο ανακριτή ότι κακώς είπα ότι είναι εγκληματική συμμορία, αυτά πριν ένα χρόνο. Έκατσα λοιπόν και διάβασα πάρα πολύ και την ιστοσελίδα της Χρυσής Αυγής και την εφημερίδα της αυτά τα χρόνια. Ειλικρινά το λέω, με κίνδυνο να με παρεξηγήσει, αλλά δεν θέλω να με παρεξηγήσει, ότι όλη η δομή της επιχειρηματολογίας του συγκεκριμένου κόμματος θα μπορούσε να δομηθεί πάνω στα επιχειρήματα του κ. Χρυσόγονου. Ειλικρινά το λέω για την κριτική της δημοκρατίας, επαναλαμβάνω. Φυσικά δεν υπενήσωμαι οτιδήποτε, αλλά έχω την αίσθηση ότι πρέπει λίγο σε αυτό το πεδίο να έχουμε, δεν λέω αυτοσυγκράτηση, αλλά συνείδηση της ιστορικής σχετικότητας. Έγιναν πάρα πολλά από αυτά τα πράγματα, αλλά δεν πιστεύω ότι για την Ελλάδα ήταν μεγάλη πρόοδος. Αυτό για το πρώτο σκέλος της εισήγησής του. Για το δεύτερο σκέλος και την επισήμανση ότι το κράτος, νομίζω ότι η λέξη που χρησιμοποίησε είναι συγκαλυμμένη δικτατορία, καθεστώς παρασυντάγματος κλπ. Δεν θα γίνω απολογητής ούτε των πράξεων νομοθετικού περιεχομένου, ούτε των αντισυνταγματικοτήτων κλπ. Τα οποία ακούστηκαν. Μπορούν να υποστηριχθούν πάρα πολλές απόψεις. Προσωπικά, και έχει δίκιο ο κύριος Χρυσόγονος, θα είχε δίκιο αν μου έλεγε, μα στο βιβλίο σας το πρώτο, οι θεσμοί σε κρίση, μιλούσατε για τέτοιου είδους αντισυνταγματικότητες που είχαν γίνει στο παρελθόν στην Ελλάδα και τις καταγγέλλατε. Είναι αλήθεια, δεν υπάρχει αμφιβολία. Εντούτοις, το να κάνεις αφαίρεση των ιστορικών στιγμών και να μιλάς με τα ίδια κριτήρια σε μια χώρα που που έμπαινε ο στρατός και κάθε τόσο έκανε πραξικοπήματα με την σημερινή εποχή, έχω την εντύπωση που τότε χρησιμοποιούσαμε τον όρο παρασύνταγμα, με τη σημερινή εποχή έχω την εντύπωση ότι και αυτό είναι ένα ιστορικό άλμα. Κοντολογής, και αγαπητέ Κώστα, θέλω να το εκλάβεις ως παράκληση και ταυτόχρονα ως, να το πω, συμβολή συναδέλφου, οι λέξεις απολογητές της υποτέλειας για τους ανθρώπους οι οποίοι δεν συμφωνούν μαζί σου δεν βοηθούν στο να προχωρήσει η συζήτηση. Ευχαριστώ πολύ.
Με συγχωρείτε, έχω ξεχάσει και την ερώτηση προς τον συνάδελφο. Η διαφορά, και μου έδειξε ένα στοιχείο προηγουμένως ο κύριος συνάδελφος, η διαφορά μεταξύ πυρήνα ευρωπαϊκών χωρών, παλιών δημοκρατιών και νέων που έχουν ένα σωρό και αυτά συνταγματικές ρυθμίσεις στη διαδικασία αναθεωρήσεως, δηλαδή ότι η αναθεώρηση είναι πιο εύκολη, η αλλαγή του συντάγματος είναι πιο εύκολη στην Ευρώπη παρά σε άλλες χώρες, φαίνεται να επιβεβαιώνεται από τα στατιστικά του στοιχεία. Είναι έτσι? Κύριε Βέρμας. Yes, thank you for that, because Professor Alivisatos said earlier on, my experience is that in what we used to call the established countries of the European Union, the ones that were there in 2005, that has become much easier to amend the constitution. And in fact, he's right. I looked up the data for Europe and all of these countries, and leaving out the Eastern European countries, indeed, we have scored them. So if you have a score of 1 or 2, then you have a very relaxed revision procedure. 3, 4, 5, that's in the upper regions. Then it becomes very difficult to amend or revise your constitution. And in fact, he's right. And I was wondering what could be at the root of that. Because if we look at the world, Asia, Africa, Middle and South America, we see a surge of very difficult, the constitutions are very difficult to amend there. We have a surge of rigidity. So that was what I analyzed. And the reasons for that, but this is speculative, I think these European countries, these established ones, a lot of them have to do with age. So if you are getting further away from the moment of inception or the last revision, it becomes more necessary to have a revision. In the Netherlands, for instance, we are suffering from constitutional paralysis. We have a revision that needs 2 readings, so one parliament suggesting the revision, the other one having to do it, so you need a new legislature. It's virtually impossible to change it, and then you get paralysis. And some countries have learned from that, and especially in Europe, you see a lot of countries that have relaxed their amendment procedure. And the second cause is, I think, for that is that Europeanization. They have to deal with the implementation of European obligations and things like that, and that was a spur on for a lot of these countries. If, on the other hand, you look at the rest of the world, why they stiffened up their amendment procedures, that has everything to do with the third wave of democratization after '89. They are more or less failed systems, and they try to invest in a stable political system. And that ties in very well with what the findings of Alberts, Warshaw and Weingast on their counter-majority institutions and constitutional stabilities. That is what they have found as well. So we agree, but I stick to my point that worldwide you see an increase of rigidity. Yes. Any comment? Any comment? Thank you. I've one point. There has been said that a 2/3 majority hurdle maybe would protect minorities. I don't agree with it. I give you 2 examples. In Germany, we discuss now the equalization of homosexual partnerships, and maybe we have a majority in the parliament, but not a 2/3 majority to change our constitution, and therefore our Federal Constitutional Court solves this problem by a very dynamic interpretation of our constitution, and I agree that this is a legitimate interpretation. The second example, in 1971, the Swiss people
voted with 65% to allow the women to take part in elections. If we would have this hurdle of 2/3, it would have failed. Think about this. Thank you. Maybe One word. one word. Depends on your definition on who the minority is. Πριν δώσω το λόγο στον Κώστα, ένα λεπτό μόνο να απαντήσω στην ερώτηση που τέθηκε από τον κύριο Παραρά. Εγώ είμαι υπέρ της άποψης για δέσμευση της Δεύτερης Βουλής. Το θέμα είναι τι θα συμβεί αν έρθει η Δεύτερη Βουλή, όπως έγινε με το κοινοβουλευτικό ασυμβίβαστο πριν από λίγα χρόνια, και αποφασίσει εντελώς διαφορετικά από την πρώτη. Εκεί είναι το κρίσιμο ζήτημα, και εμείς μπορεί να λέμε και να συμφωνούμε σε ένα σωρό πράγματα, αλλά όταν έρθει η στιγμή που εκείνος που είναι να αποφασίσει, δυστυχώς τα πράγματα δεν είναι εύκολο να ανατραπούν. Επιτρέψτε μου να εκφράσω και μία έντονη επιφύλαξη σε ένα ειδικό θέμα όσον αφορά το δικαστικό έλεγχο. Νομίζω ότι το να επιτρέπουμε στο δικαστή να κάνει σιωπηρή αναθεώρηση του συντάγματος είναι μια διολίσθηση προς το κράτος δικαστών, ιδίως σε ό,τι αφορά τις κόντρα κωνστιτουτσιών με ερμηνείες, και εγώ προσωπικά είμαι πολύ επιφυλακτικός. Μετά από αυτή τη σύντομη παρέμβαση δίνω το λόγο στον Κώστα. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε και πάλι. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά την δυνατότητα επιβολής εσωκομματικής δημοκρατίας με κρατικές ρυθμίσεις, έχω διατυπωμένη άποψη, γραπτώς διατυπωμένη, κατά, αλλά εδώ όμως δεν πρόκειται γι' αυτό. Εδώ πρόκειται για το ότι αφενός η υπάρχουσα πάντως συνταγματική επιταγή δεν τηρείται, αφετέρου δε για το ότι η ισχύουσα νομοθεσία όχι μόνο δεν διευκολύνει τη βελτίωση ή μάλλον την επίτευξη έστω και ενός ελλειπούς επίπεδου εσωκομματικής δημοκρατίας, αλλά αντιθέτως θα λέγαμε ότι ενισχύει τον ηγεμονισμό. Να σας πω ένα απλό παράδειγμα. Η κομματική χρηματοδότηση δίνεται στα κόμματα με κριτήριο τα ποσοστά τους στις τελευταίες βουλευτικές εκλογές, η κρατική χρηματοδότηση, συγγνώμη, χωρίς να προβλέπεται στο νόμο περί χρηματοδότησης η κατάτμησή της σε περίπτωση κατά την οποία ένα μέρος της κοινοβουλευτικής ομάδας ενός κόμματος διαφωνήσει με το κόμμα, αποχωρήσει και ενδεχομένως ιδρύσει άλλο κόμμα. Αυτό στην πραγματικότητα τι σημαίνει? Σημαίνει ότι με τις ρυθμίσεις για κρατική χρηματοδότηση, έτσι όπως έχουν, ενισχύεται η παντοκρατορία του αρχηγού. Και δεν είναι το μόνο. Δηλαδή για μένα οι δύο αρχές της μη επέμβαση του κράτους στα εσωτερικά των κομμάτων και της εσωκομματικής δημοκρατίας πρέπει να ισχύουν παραπληρωματικά. Αυτό το οποίο γίνεται όμως στην ελληνική ένομη τάξη είναι ότι έχουμε προσανατολιστεί μονόπλευρα στην αρχή της μη επέμβασης και καταλήγουμε στο απαραβίαστο κόμμα. Όπως ήταν παλαιότερο ο απαραβίαστος βασιλιάς. The king can do no wrong. The party can do no wrong. Δηλαδή ο ηγεμόνας του κόμματος. Δηλαδή στην πραγματικότητα ένας άλλης μορφής ηγεμόνας. Τώρα, σε ό,τι αφορά τις ερωτήσεις του φίλου και συναδέλφου του Νίκου του Αλιβιζάτου, σχόλια μάλλον, ναι. Black is black. Το μαύρο είναι μαύρο. Το ότι υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι στην πραγματικότητα το μαύρο θέλουν να το κάνουν κατάμαυρο και περιγράφουν το μαύρο ως μαύρο, δεν είναι λόγος για να περιγράψουμε το μαύρο ως γκρι. Το γεγονός επίσης ότι το μαύρο δεν μπορεί να γίνει άσπρο και δεν είναι πουθενά άσπρο, επίσης δεν είναι λόγος για να λέμε ότι το μαύρο είναι γκρι. Παραλαμβάνω, υπάρχει σαφής και ουσιώδης διαφορά στα πραγματικά δεδομένα ανάμεσα στο ελληνικό πολιτικό σύστημα και στα πολιτικά συστήματα των άλλων ευρωπαϊκών κρατών, με τα οποία φαινομενικά μόνο συγκλίναμε μετά το 1974, ενώ είχαμε ουσιαστικές διαφοροποίησεις. Κατά τα άλλα, βέβαια, στην διαφωνία μας αυτή, η οποία έχει επαναληφθεί σε διάφορες συνεδριακές ευκαιρίες, υποκρύπτεται, το έχω ξαναπεί τον Νίκο, μια φιλοσοφική διαφορά. Στην πραγματικότητα, ο Νίκος ο Αλιβιζάτος είναι προσανατολισμένος, έχω την αίσθηση, σε ένα σουμπετεριανό ορισμό της δημοκρατίας. Ότι η δημοκρατία είναι η επιλογή μέσω ανταγωνιστικών διαδικασιών αυτών οι οποίοι θα λάβουν τις ουσιαστικές πολιτικές αποφάσεις.
Για μένα αυτό δεν είναι δημοκρατία. Για μένα αυτό μπορεί να είναι αιρετή μοναρχία, μπορεί να είναι κάτι άλλο, αλλά δεν είναι δημοκρατία. Εγώ προσανατολίζομαι σε έναν αριστοτελικό ορισμό και έννοια της δημοκρατίας. Η δημοκρατία προϋποθέτει πολιτική ελευθερία και πολιτική ισότητα. Και αυτά δυστυχώς δεν τα βλέπω σήμερα. Ευχαριστώ. Μισό λεπτό όμως. Όντως έχουμε κάνει αυτή τη συζήτηση. Όχι, εγώ όντως δεν πιστεύω ότι πέρα από την αντιπροσωπευτική δημοκρατία υπάρχει δημοκρατία. Πιστεύω ότι οι πιθανότητες συζήτησης, ανταλλαγής απόψεων και να πείσεις ο ένας τον άλλον. Αγαπητοί φίλοι, θυμάμαι την συζήτηση στο Βρετανικό Κοινοβούλιο που είδαμε τέλος Αυγούστου, όταν συζητήθηκε ή όχι αν η Βρετανία θα μετάσχει σε τυχόν πόλεμο στη Συρία, όπου όπως θυμάστε παίχτηκε για πάρα πολύ λίγες ψήφους η πλειοψηφία. Ήταν 7 ώρες συζήτηση, ομολογώ είδα τις 4. Έπρεπε να δείτε στα βλέμματα των ανθρώπων και στην ένταση της κοινοβουλευτικής συζήτησης πώς άλλαξαν ο ένας έπεισε τον άλλον. Αυτό δεν μπορεί να γίνει ούτε με άμεση δημοκρατία, ούτε με δημοψηφισματικά, ούτε με οτιδήποτε άλλο. Φυσικά πρέπει να προβλέψουμε θεσμούς που να συμπληρώνουν αυτό το πράγμα, αλλά η πηγή είναι αυτό. Και αυτό τολμώ να πω ότι υποστηρίζω. Επιτρέψτε μου να πω πάλι, αφορά την ερώτηση, ξέχασα να σας απαντήσω προηγουμένως, τη δικιά σας, που αφορά όμως και τον κύριο Χρυσόγονο. Ύπατος κριτής της... Είπατε του συνταγματισμού, θα έλεγα της συνταγματικότητας. Είναι ο λαός. Νομίζω και ο κύριος Χρυσόγονος σε μια τηλεοπτική εκπομπή αμέσως μετά τα τελευταία γεγονότα είπε ότι ο ύπατος κριτής εν τέλει είναι ο λαός. Εγώ πιστεύω ότι αν τυχόν επανεκλεγούν ο κύριος Μιχανολιάκος δεν θα πρέπει να απελευθερωθεί. Πιστεύω ότι ο λαός δεν είναι ο ύπατος κριτής των πάντων. Και πιστεύω ότι ο λαός υπό ορισμένες συνθήκες μπορεί να φτάσει απελπισμένος και δεν πρέπει να φτάσει σε τέτοια κατάσταση απελπισίας να βγάλει πρώτο κόμμα το Χίτλερ. Αυτό δεν σημαίνει, επαναλαμβάνω, ότι δεν αναγνωρίζω τα όπλα της δημοκρατίας και στους εχθρούς της δημοκρατίας. Αλλά δεν πιστεύω ότι θα πρέπει να καθόμαστε και να μην τελούμε σε κατάσταση εγρήγορης. Ύπατος κριτής της νομιμότητας και της συνταγματικότητας δεν είναι ο λαός, κύριε συνάδελφοι, είναι οι δικαστές στο πολίτευμά μας. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή σας, για το ενδιαφέρον σας, ειδικά τους νέους ανθρώπους που έμειναν με διαρκή προσήλωση σε αυτή τη συνεδρία. Ήδη έχουμε αργήσει και παρακαλώ τον πρόεδρο της επόμενης συνεδρίας να προσέλθει ώστε να προχωρήσουμε όσο το δυνατόν πιο γρήγορα, διότι ήδη έχουμε καθυστερήσει. Ευχαριστούμε πολύ.